Έχεις παλιούς ξένους ή ελληνικούς δίσκους γραμμοφόνου 45 ή 78 στροφών, μπορεί να αξίζουν χιλιάδες. Θα σας δείξουμε ορισμένους από αυτούς. Ένα Elvis Presley με LKSOW Blues Boogie και You Are a Heartbreaker, σαν 7 single 45 RPM. Δίσκος βινιλίου γραμμοφόνου 45 στροφών. Αν έχεις την έκδοση, πωλείται έως 2.800 ευρώ περίπου. 2. The Beatles Love Me Do, Parlophone, 1962, δίσκο 45 στροφών, πρώτη έκδοση με κόκκινη ετικέτα. Τιμή έως 550 ευρώ. 3. Pink Floyd The Piper The Gates of Dawn, Original Mono, 1967. Ένας long play βινιλιακός δίσκος 33 και 1 τρίτο στροφών, πωλείται 750 ευρώ. 4. Michael Jackson Thriller, σφραγισμένο, πρώτη έκδοση, 1982. Μπορεί να αξίζει 1.000 ευρώ και παραπάνω, εάν έχει ένα σπάνιο λάθος στο εξώφυλλο. 5. Ρεμπέτικη δίσκη 78 στροφών, προπολεμική, σπάνιες εκδόσεις. Π.χ. ξεκινάει μια ψαροπούλα, πωλείται 55 ευρώ. Ιτό, μια χαραυγή συννεφιασμένη, πωλείται 45 ευρώ. Τσέκαρε τους κωδικούς, δες την κατάσταση και μην τους πετάξεις ή τους πουλήσεις πριν το ψάξεις.